Κωδικός ακινήτου 150. Στην όμορφη περιοχή της Επανομής, στα Φουκάλια, διατίθεται προς πώληση ένα μοναδικό επικλινές αγροτεμάχιο 4.850 τετραγωνικών μέτρων, με εκπληκτική θέα στη θάλασσα. Το ακίνητο διαθέτει πρόσωψη 42 μέτρων σε ασφαλτόστρωμένο δρόμο και βρίσκεται μόλις 500 μέτρα από τον οικισμό, προσφέροντας άμεση πρόσβαση σε όλες τις βασικές υποδομές. Είναι περιφραγμένο και περιβάλλεται από κατοικίες και βίλες, δημιουργώντας ένα ασφαλές και ήσυχο περιβάλλον, ιδανικό για μόνιμη ή εξοχική κατοικία. Παροχές όπως νερό, ρεύμα και τηλέφωνο βρίσκονται πολύ κοντά, ενώ ο χώρος προσφέρεται για την κατασκευή κατοικίας, κήπου και πισίνας, ώστε να δημιουργήσετε τον δικό σας προσωπικό παράδεισο. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Για περισσότερες πληροφορίες, επικοινωνήστε με τον υπεύθυνο ακινήτου, Σιάμο Σταύρο, στο τηλέφωνο 6945 755 124. Κωδικός ακινήτου 150. Στην όμορφη περιοχή της Επανομής, στα Φουκάλια, διατίθεται προς πώληση ένα μοναδικό επικλινές αγροτεμάχιο 4.850 τετραγωνικών μέτρων, με εκπληκτική θέα στη θάλασσα. Το ακίνητο διαθέτει πρόσωψη 42 μέτρων σε ασφαλτόστρωμένο δρόμο και βρίσκεται μόλις 500 μέτρα από τον οικισμό, προσφέροντας άμεση πρόσβαση σε όλες τις βασικές υποδομές. Είναι περιφραγμένο και περιβάλλεται από κατοικίες και βίλες, δημιουργώντας ένα ασφαλές και ήσυχο περιβάλλον, ιδανικό για μόνιμη ή εξοχική κατοικία. Παροχές όπως νερό, ρεύμα και τηλέφωνο βρίσκονται πολύ κοντά, ενώ ο χώρος προσφέρεται για την κατασκευή κατοικίας, κήπου και πισίνας, ώστε να δημιουργήσετε τον δικό σας προσωπικό παράδεισο. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Για περισσότερες πληροφορίες, επικοινωνήστε με τον υπεύθυνο ακινήτου, Σιάμο Σταύρο, στο τηλέφωνο 6945 755 124.